Γεια σας φίλες και φίλοι του YouTube. Σόντζο εδώ. Τι λέει? Όλα καλά? Σήμερα θα κάνουμε κάτι. Ένας φίλος μου είπε ότι αντιγράφω έναν άλλο YouTuber. Ο Θεός να τον κάνει YouTuber. Οπότε θα αλλάξουμε το όνομα του κόσμου μας και θα τον κάνουμε Σόντζο. Done. Back. Ο κόσμος μας ο κόσμος μας Σόντζο που λέτε θα μπούμε και θα δούμε τι έχει γίνει μέχρι στιγμής. Λοιπόν, έχουμε μαζέψει αυτά τα πράγματα. Έχουμε φτιάξει μια καλή πανοπλία. Οκ, έχουμε μερικά arrows. Χρειαζόμαστε ένα spider. Ας βάλουμε αυτά εδώ μέσα. Τα 15 iron. Και βασικά 9. Άξαμε ένα spider. Είναι πολύ καλό, πάρα πολύ καλό. Πού είσαι spider μου? Πού είσαι Spider-Man? Δεν ξέρω γιατί το είπα. Ω, γεια σου Spider-Man. Χουτ. Γιολό. Hey Spider-Man, πρέπει να πεθάνεις για να φτιάξω bow. Έλα, πώς δεν πέθανες? Έτσι, μπράβο. Πέθανες σε καλό πράγμα που είσαι. Ωραία, συνεχίζουμε. Πάμε να πάρουμε την τροφή που άφησα στο chest κατά λάθος. Είμαι πολύ έξυπνος, ναι, είμαι πάρα πολύ έξυπνος. Και για κάποιο λόγο κολλάει το παιχνίδι. Ωραία. Έλα, τώρα θέλουμε και sticks. Οκ, ας πάρουμε και τα arrows και το φαγητό. Ωραία, food, planks, sticks, bow και τα υπόλοιπα τα αφήνουμε μέσα. Όχι το bow. Εντάξει, οκ. Ωραία, τώρα πάμε να κάνουμε μια άλλη δουλειά. Παίρνουμε όλα τα bones. Οκ, νυχτώνει. Υπέροχα. Seeds. Έλα τώρα. Να, seeds. Και άλλα seeds. Οκ. Ας γίνουμε λίγο αγρότες. Όλου. Έλα. 2 seeds. Ωραία. Έτσι, μπράβο. 2 και 2 seeds. Και 4. Smoke weed every day. Yeah, every day. Yeah. Οκ. Πολύ ενδιαφέρον. Ας το υποκλείσουμε εδώ. Και αν δεν υπάρχει αυτή η λέξη, μόλις δημιουργήθηκε, υποκλίνω. Όχι. Anyways, φέρνουμε τα πράγματα στο Chester, ναι, στο Chester. Δώσε και αυτά εδώ τα πραγματάκια, γιατί ποτέ δεν ξέρεις. Και πάμε μόνο με το sword μας να πολεμήσουμε. Όχι να πολεμήσουμε, να πολεμήσουμε. Θα ρίξουμε πόνο στα seeds. Γεια σου κότα.
Γεια σου κότα. Wow, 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 wow. Τι έγινε. Wow. Και το τελευταίο. Α, δεν πρόλαβα. Wow, wow, wow. Μισό τους creepers. Και σε είδα ζαμπάκι. Θα σου σκάσω critical. Όχι, δεν ήταν αυτό critical. Έλα τώρα. Oh yeah, critical. Οκ, πάμε. Ωραία λιμνούλα. Ίσως χτίσω κάτι εδώ πέρα. Wow, wow, Enderman, Enderman. What the... Fuck. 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 Fuck, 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 fuck. Shit, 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 shit. Φύγητο, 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 φύγητο. Όχι, δεν χρειάζομαι. Fuck. Ένα χάρτ, ένα χάρτ, ένα χάρτ. Κάτι που να μου δίνει. Shit, shit. Ένα χάρτ, ένα χάρτ, ένα χάρτ. Ξέρεις κάτι. Να πάμε γυαλά. Όχι, χωρίς πλάκα, να πάμε γυαλά. 360 και stuff like that. Grass block. Oh yeah. We smoke weed every day. Big, yeah. We smoke weed every day. Yeah. Oh yeah. Αυτό ήταν νόμο. Αυτό ήταν όμορφο. Και επίσης παραπονέθηκε αυτός που μου είπε για τον κόσμο ότι ήταν και δυνατό το παιχνίδι. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι όντως ήταν λίγο δυνατό το παιχνίδι. Αλλά όχι τόσο πολύ ώστε να μου το υπενθυμίσει. Ωραία. Δεν έχω σχεδιάσει να κάνω κάτι σε αυτό το επεισόδιο. Βασικά όμως ο κύριος λόγος που άνοιξα το record ήταν για να σας δείξω ότι άλλαξα το όνομα του κόσμου. Έλα, μην μπαγκάρεις. Έτσι, μπράβο. Ναι, και ότι αυτό. Ότι απλά ότι απλά άλλαξα το όνομα του κόσμου και αυτό. Δεν είχα κάτι άλλο στο μυαλό μου. Θα μαζέψουμε λίγο αυτό το coal, θα πάρουμε λίγα Jabba levels και αυτό. Jabba level. Α, ναι, συγγνώμη, δεν είναι Jabba, ξοδεύω 2 sticks και 3 πέτρες αυτή τη στιγμή για αρκετά level. Νομίζω είναι δίκαιη συναλλαγή. Όχι, μα γιατί το λέτε αυτό, το ότι δεν ξοδεύω τίποτα και παίρνω κάτι. Δεν καταλαβαίνω. Έλα, ανέβα, έτσι, μπράβο. Όχι από εδώ.
ίσως στο επόμενο επεισόδιο εξερευνήσουμε εδώ πέρα. Θα έχω αρκετά torches, ελπίζω. Ήμουν ο Σόντζιο. Αυτό ήταν ακόμα ένα βίντεο Minecraft Pocket Edition. Γεια σας.